Κουτσιούκης, η καταγωγή μου είναι από τον Παλιόπυργο και ίσως από τον Πυριετό. Είναι μεγάλη τιμή αυτό το αγκάνιασμα που κάνετε σε μένα και σε όλους αυτούς τους φίλους μου. Αξίζουν ένα μεγάλο χειροκρότημα όλοι τους. Θα ξεκινήσω με κάτι γραφικά πράγματα. Αυτός είναι ο φίλος μου, ο Γιώργος ο Γιάννης. Ήρθε από τα Γιάννενα. Είναι φοιτητής, ήταν μαθητής μου. Και ήρθε από τα Γιάννενα σήμερα με τόσο μεγάλο ταξίδι για να έρθει να παίξει για μένα. Γιατί θέλω, σας τα λέω αυτά γιατί δεν θέλω στο τέλος να πούμε τίποτα. Θα τραβήξει η συναυλία μας να την απολαύσετε. Είναι ο Χρήστος ο Λάσκαρης, ήρθε από την Άξο για τον ίδιο λόγο. Η Ειρήνη Χαραλαμπίδου. Ο Αντρέας ο Σαβίνσκι, στον Πάσο. Ο Δήμος ο Σπυράτος. Ο Ζαχαρίας ο Καμάρας. Είναι η Γιολάντα η Σοφούλη. Είναι η Γεωργία η Παπαδοπούλου. Ο Κώστας ο Παπαστομιλίου ήρθε και αυτός από την Άρτα, είναι επίσης φοιτητής, πρώην μαθητής μου. Ο Χρήστος ο Ζέρβας. Η Γρηγορία η Κρέσου. Ο Παναγιώτης ο Κανελόπουλος. Ο Ανδρέας ο Τρεκλάκης. Ο Σπύρος ο Σκαφιδάκος. Η Καμαλάκη Μαρίνα. Και ο Άγγελος ο Κουρλής. Λοιπόν, αυτός είναι ο δεύτερος μου